Μαλάκα, περίμενα μια ώρα μπες από το PC σαν βλάκας. Έναν άλλο βλάκα. Και η ανταμοιβή μου. Κοιτάξτε εδώ. Έρχεται. Οπ. Νάτος. Ένας. 2 το premade μου. 3 MF. 4 Maokai. 5 εγώ. Μαλάκα, τι πράγματα είναι αυτά. Δεν θα κερδίσουμε ποτέ. Τελείωσε. Μαλάκα, κοιτάξτε. Που να τους έλεγα ότι δεν κάνω record. Κοίτα. Μαλάκα, βούλες το έκανε κιόλας, ξέρω εγώ. Κάπα κήπο. Τώρα, κοιτάξτε, τρέχει αυτή. Πάλι ρε μαλάκα με χέστη έτυχα. Εν τω μεταξύ το κόβω εγώ τόσο τώρα. Αλλά για να κόβω εγώ τόσο τώρα και να μην έχω πετάνει ήδη. Έχω καμιά 5-6 games στο Match History. Μαλάκα αλήθεια. 5-6 games στο Match History. Που έχω κάτι μαλάκα 2-10 μαλάκα με ακάλι. Κάτι τέτοια. Και είχα σηκάθει τη ζωή μου ρε μαλάκα. Θυμόμουν 6 ώρα το πρωί. Έπαιζα ρε μαλάκα ένα game πριν κοιμηθώ. Έλεγα να παίξω 2-3. Και με το πρώτο ξεκάβλωνα. Δεκαβλέ. Εντάξει, χάσαμε το πρώτο kill, αλλά έγινε τεχνική μαλακία. Κόβω. Κούτσο, Δες. Κούτσο. Καριόλα. Μαλάκα μου. Θα ρίξει αυτή η πουτάνα. Τέσσερα 20, εντάξει όλοι. 4-2-0, καριέρα είναι. Ω, μαλάκι, σαν που έκανε. 4-20, το ήξερα, δεν έκανε. Κρατάει πολύ. Άμα δεν έκανε, έκανε. Κούτσα δεν μπορεί να κάνει, έκανε. Έλα, πιάσου. Κοίτα τώρα πως προφάει αυτός που ήταν δυο. Μας έχει τόσο σκοτεί στα αρχή. Πούτσο, καριολίτσα. Εδώ στην παραστάτη της Λιόντσικ μου έχει δώσει τον αέρα. Μου έχει βάλει μουσικές εδώ πέρα από δίπλα και ζαλίζομαι. Απ' τη μία είχα την Νίκα, τώρα μου έχει βάλει τις δευτεριές όμως. Και έχουμε κάνει καριέρα εδώ πέρα. Έχουμε κάνει τα πάντα. Το έχει διαφήμισει εδώ πέρα ο Παπαμπόη. Η διαφήμιση ξέρω εγώ ρε. Honor Παπαμπόη. Honor Papa Boy. Honor μη ξέρω εγώ, είμαι καλός good mate.
δεν φλεϊμάρω. Παίζω καλά games. Βρωμιάρη. Εσύ είσαι boosted, μαλάκα το παλικάρι. Μας λέει, ναι παιδιά, εγώ παλιά είχα δικό μου account. Ρε. Τώρα μην βλέπετε που παίζω με το αδερφό μου και ήμουνα και πόσο. Gold 2 ήμουνα. Και Gold 4. Μαλάκα η Pit είναι Gold 4. Και δεν έχει δάχτυλα για να κερδίσει 25 level 5. Με τη μία. Χωρίς δεύτερη όχι. Τώρα μάγκες θα γίνει καριέρα. Πάμε να σκοτήσουμε αρχίδια. Πάμε να τους γαμίσουμε ένα game ολόκληρο. Έτσι. Κοίτα εδώ. Κοίτα. Ψόφος. Δεν θα προλάβει να τι κάνει. Αυτό kill είναι δικό μου. Το έχω πάρει. Μισό. Όλα στην ώρα τους. Εκεί δεν θα το περιμένει. Θα πεθάνει και θα μείνει μαλάκας. Θα λέει πού ήρθε. Κεραυνός, αστραπή, γιακάλι. Δεν ξέρω ποιος είναι. Ρε, χτύπα, φύγε. Μαλάκες, έχω πάθει τα πάντα, φίλε. Κάτσε κλείσει, φίλε, μία τη μουσική να σου πω, φίλε. Μαλάκα, φοβάμαι να κάνω άτομο άντε. Μαλάκα, βλέπω, έτσι ξέρω εγώ στο FB αρχική, ότι να, ο ένας έγινε φίλος με την άλλη, το ένα το άλλο, full σχόλια. Μαλάκα. Και βλέπω κάτι αιτήματα φιλίας και δεν μπορώ να απαντήσω. Καλά. Γάματα. Μαλάκα, δεν είσαι εσύ μόνο εσύ. Δεν είσαι μόνο εσύ, ρε μπρο. Γιατί σχολιάζω σε όλους σαν μπάσταρδο. Και θα με έχουν όλοι άχτη. Και αυτός έχει πεθάνει. Εδώ πουτανίτσα. Ρε μαλάκα. Πού είναι το κουάντρα. Εδώ είναι. Εντάξει, δεν υπήρξε ποτέ. Ναι ρε, ποτέ. Ναι ρε, μαλάκα. Είσαι εκεί πέρα, μαλάκα. Nexus. Πας πει. Κοίτα. Πήγε διάστημα. Και οι 5 νεκροί. 1, 2, W. Αυτό. Καλά, εντάξει, έχουν πεθάνει όλοι. Όλους εγώ θα τους πάρω. Όχι ρε μαλάκα. Ρε φίλε. Ο Zed ξέρεις ποιος είναι. Είναι ο Χρόνος. Αλήθεια. Ναι ρε. Μπαίναμε, πήγαμε. Έτσι. Ασταμάτητος. Και τώρα διαφημίζεις και τον Gold, ξέρω εγώ. Έτσι, πουτάνες, στους έχω mute. Αλλά 15-2 η προφητεία βγαίνει. Ξέρω εγώ όλη την ώρα να παίζει. Αλλά ξέρεις, πολύ χαμηλά. Γιατί μπορεί να μιλάω κατά. Ναι ρε, αλλά θα βάλω μουσικές επιλογές. Οπότε θα φύγει αυτό η άποψη. Αλλά άμα είναι καλό το concept, ρε παιδί μου. Λοιπόν, αυτοί οι 4 είναι κουάντρα. Κοίταξε τους. Κοίτα οι πουτάνες. Εμένα περιμένω. 1, 2, 3. Έλα. 4. Έλα, το πεντάκι. Spoiler alert, δεν θα πάρω πέντακι. Θα μου το πάρει ο Zed. Μα λέγα ένιωσα άσχημα, φίλε.